Έχω πολύ καιρό να ψήσω και να σας δείξω κοντοσούβλια. Βρήκα λοιπόν στο φίλο μου το Μάκη ένα υπέροχο κομμάτι κρέατος από μαύρο χείρο και μάλιστα ελευθέρας βοσκής. Με αυτό λοιπόν θα κάνουμε κοντοσούβλια. Κανονικά δεν θα έκανα καμιά παρέμβαση πριν το ψήσιμο, παρά στο τέλος λίγο λεμόνι, αλάτι και καλή ρίγανη. Μπήκα όμως στον πειρασμό να το μαρινάρω. Με προσοχή όμως θα χρησιμοποιήσω μικρές ποσότητες από αρωματικά βότανα της ελληνικής φύσης και έτσι θα προσπαθήσω να αναδείξω αυτό το κρέας και όχι να το σκεπάσω με τη μαρινάδα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Και θα ήθελα να σας πω πως τα εκλεκτά κρέατα, τα περίτεχνα μαριναρίσματα, οι ιδιαίτερες γεύσεις δεν έχουν καμία αξία αν δεν μπορείς να τα μοιραστείς με την οικογένειά σου ή με την παρέα των φίλων. Το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Καλά ψησίματα σε όλους. Όπως σας είπα και στην αρχή, εδώ έχουμε ένα κομμάτι από το κιλότο μέχρι και την εφραμιά, από μικρό ζώο ελευθέρας βοσκής και μάλιστα από μαύρο χείρο. Εδώ βλέπουμε το ψαρουνέφρι, βλέπουμε πόσο μικρό είναι. Θα το αφαιρέσουμε πρώτα. Κόβουμε το κρέας σε λουρίδες. Και μετά σε κομμάτια μικρά για να μπορέσουμε να τα περάσουμε στη σούβλα, στη μικρή σούβλα. Αυτό είναι περίπου το μέγεθος των κομματιών που είναι κατάλληλο για τις μικρές σούβλες. Ξεκινάμε το μαρινάρισμα προσθέτοντας 50 ml λευκό κρασί. Ανακατεύουμε καλά, να πάει παντού και να απορροφηθεί όσο γίνεται το δυνατόν περισσότερο από το κρέας. Θα αφήσουμε το κρέας με το κρασί για μερικά λεπτά για να απορροφηθεί το κρασάκι μας και εντωμεταξύ θα πάμε να ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά. Για 1,5 κιλό κρέας θα προσθέσουμε 18 γραμμάρια αλάτι, 1,5 γραμμάριο πράσινο πιπέρι. Το πράσινο πιπέρι δεν είναι καυτερό, αλλά θα μας δώσει πολύ ωραίο άρωμα. Μια κουταλιά του γλυκού ξερό δεντρολίβανο, κοφτή κουταλιά του γλυκού. Μισή κουταλιά του γλυκού ρίγανη φρεσκοτριμμένη. Και τέλος, μια κουταλιά του γλυκού κοφτή, σκόρδο σκόνη, γρανουλέ, για να μας δώσει ελαφρύ άρωμα σκόρδο, διακριτικό. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά στο γουδί για να βγάλουν τα αρώματά τους, τα οποία θα ενωθούν με το αλάτι και έτσι θα μπορέσουν να εισχωρήσουν καλύτερα μέσα στο κρέας. Όλα τα μπαχαρικά έχουν θρηματιστεί πάρα πολύ καλά, έχουν απελευθερώσει όλα τους τα αιθέρια ελαία, τα οποία έχουν ενσωματωθεί στο αλάτι. Έτσι έχουμε ένα αρωματικό αλάτι, το οποίο θα το προσθέσουμε σιγά σιγά στο κρέας. Έτοιμο. Ώσπου να ετοιμάσω τα μπαχαρικά, έχω ανακατέψει το κρέας 2 τουλάχιστον φορές και μία ακόμα τρίτη, και όπως βλέπετε το κρασί έχει απορροφηθεί από το κρέας. Αυτό εκτός από άρωμα θα βοηθήσει στο κρέας να μαλακώσει. Τώρα προσθέτουμε σταδιακά το αλάτι με τα μπαχαρικά μας και ανακατεύουμε. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για να πάει ομοιόμορφα παντού.
Και έχουμε και ακόμα μία παρέμβαση να κάνουμε, τελευταία, που θα σας στηρίξω τώρα αμέσως. Βάλτε το κρέας μέσα σε μία σακούλα για τρόφιμα, η οποία μπορεί να κλείνει καλά, και προσθέστε 65 ml ηλιέλαιο. Χρησιμοποιώ ηλιέλαιο γιατί έχει ουδέτερη γεύση και άρωμα, και επίσης είναι πιο λεπτόρευστο και μπορεί να εισχωρήσει πιο εύκολα μέσα στο κρέας χωρίς να μας αφήσει μυρωδιά λαδιού. Αυτό δεν είναι επιθυμητό. Κλείστε καλά τη σακούλα και κάντε μαλάξεις στο κρέας κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό βοηθάει να μαλακώσει το κρέας και να εισχωρήσει κυρίως το ηλιέλαιο στο εσωτερικό του. Μπορείτε να μαρινάρετε για μία με μία μισή ώρα εφόσον κάνετε 4-5 φορές μαλάξεις, ή να το αφήσετε να ξεκουραστεί στο ψυγείο για 3 ώρες περίπου. Εγώ θα το αφήσω στο ψυγείο και θα το ψήσω σε 3 ώρες. Εν τω μεταξύ θα το βγάλω και θα κάνω 2-3 φορές αυτή τη μάλαξη που βλέπετε τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά. Πάμε να ανάψουμε τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό και το προσάνωμα το βάζω στην κορυφή. Βαμβάκι με ενόπνευμα. Και έτσι τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα στην ψισταριά, έχουμε όλο το χρόνο για να σουβλήσουμε τα κουτουσούλια. Λοιπόν, καλό είναι να ξεκινήσουμε από κομμάτι κρέατος που έχει λίπος. Φαίνεται αρκετά μαλακό και τρυφερό. Το σούβλισμα είναι εξίσου σημαντικό όσο είναι και το ψήσιμο. Πρέπει το κρέας να περαστεί σωστά στη σούβλα, να μην προεξέχει και να είναι ομοιόμορφο βασικά περασμένο. Είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο και με τον ίδιο τρόπο θα συνεχίσουμε και με τα άλλα κουτουσούλια. Τα κάρβουνα είναι σχεδόν έτοιμα. Όπως βλέπετε, πρώτα έχουν ανάψει τα κάτω κάρβουνα και έχουν μείνει λίγα ακόμα στην κορυφή. Μόλις ανάψουν και αυτά θα απλώσουμε την φωτιά. Τα κάρβουνα έχουν ανάψει. Έχω χρησιμοποιήσει μείγμα πουρνάρι και ελιά. Πιο πολύ είναι το πουρνάρι. Απλώνουμε τα κάρβουνα. Όσα κάρβουνα δεν έχουν ανάψει πολύ καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Επειδή η φωτιά μας είναι πάρα πολύ δυνατή, θα σταυτώσουμε. Αλλά όταν πρόκειται για πουρνάρι θέλουμε καλό στάφτωμα, γιατί τα κάρβουνα αυτά εκπέμπουν πάρα πολύ μεγάλη θερμότητα. Και το ψήσιμο αρχίζει. Για ομοιόμορφο ψήσιμο πρέπει να έχουμε ομοιόμορφη και ομαλή περιστροφή. Αυτό μπορεί να μας το προσφέρει πάρα πολύ καλά ο κοχλίας.
ομοιόμορφο ψήσιμο, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Σε λίγο, σε 2-3 λεπτά τα βγάζουμε. Τα βγάζουμε. Αφού σκεπάσουμε για 6-7 λεπτά, ξεσκεπάζουμε και είμαστε έτοιμοι για την πρώτη δοκιμή. Φαίνεται καλοψημένο. Και τώρα μένει να δοκιμάσουμε τη γεύση. Διακριτικά αρωματισμένο. Πάρα πολύ καλό σαν κρέας, πολύ ζουμερό, απίστευτα γευστικό. Καλά ψησίματα σε όλους και μην ξεχνάτε, οι καλοί μεζέδες θέλουν και καλή παρέα.